Χάρη παιδιά μας με ξανά μini class χθες είπα ότι θα συνεχίσουμε να παίζουμε Sims 4. Θα φτιάξουμε ένα αγοράκι και ένα κοριτσάκι και είχα δίκιο και ξαναπαίζουμε. Σήμερα θα φτιάξουμε το Σάβα. Έχει ένα ωραίο κούρεμα. Βεβαίως δεν ξέρω πού να το βρω. Οκ, θα βάλω αυτό. Τώρα φίλε, είναι ξαφούλος. Όχι τόσο. Εντάξει, ωραία. Ωραία, τι μουστάκια είναι αυτά. Βες άμα κάνω αυτό εδώ πέρα. Μια χαρά μου αγαράκι. Ματάκια παιδί μου, ματάκια, άνοιξε τα. Όχι, μια χαρά είναι. Φίλε! Ωραία, αμάν. Μα τα έχει βάψει, δεν μπορώ να πετά. Λέω και εγώ τι έχει κάτσει με το μάτι. Ανοιχτά λίγο, Σάβα. Νομίζω έχει καφέ μάτια. Γιατί όλοι είχαν καλά μάτια. Γιατί μάτια έχουν. Εντάξει, περίπου όλοι έχουν τέτοια μάτια. Φίλε Σάβα, γεια σου. Αυτός είναι χοντρούλης, νομίζω ήταν δυνατούλης. Οκ, και ο Στάφος είναι πιο έτσι το έξυπνος. Καλά τα αγοράκια, δεν είναι κακός και δεν είναι καλός. Τώρα εκεί δεν γίνεται καμπούζα να σπάει. Θέλω να φοράω μπουκάμισο. Μπουκάμισο. Δεν μου αρέσει αυτό το τζιν. Νόμιζα ήταν το τζιν μου. Αυτό είναι το τζιν μου. Έλα τώρα στο σχολείο μας ο Γιονάρης, δηλαδή έλε. Πιο μεγάλη δουλειά και από μένα θα έχει όπου βλέπετε. Δηλαδή σταράκια θα φοράει. Σταράκια. Έχει παρατηρήσει όλα τα αγόρια που φοράνε σταράκια. Τώρα έρθω εδώ. Μουχάμετ φοράει σταράκια. Ο Θάνος φοράει σταράκια. Ναι, όλα τα αγόρια φοράνε σταράκια. Έτσι να σας πω, τόσο cool είναι. Καταλαβαίνω, πάμε. Δώσω να είναι... Αυτός είναι από συνθόρος. Τι λέω. Πιο μικρά δεν μπορείς να τα έχει. Φίλε, πιο μεγάλα βυζιά και από μένα θα έχει. Βλέπω. Το ξαναλέω. Σοβράκι, καρατσέλε, τι ευγενικό παιδί. Πείτε σε αυτό που θα φοράτε τέτοια. Μια χαρά. Τι βγαίνει. Ποιος είπε να φοράτε και ποιος είπε να βαθεί. Έλεω δηλαδή. Νομίζω πριν δεν βαφώσουνα. Έλα ρε Σάβα, γκέι είσαι και... Μια χαρά. Μην ξαναβαφείς σου λέμε, δεν σου πάει καθόλου. Μόνο τα κορίτσια έτσι βάφονται. Παιδιά, δεν καταλαβαίνετε ότι πρέπει να είστε γυμνούλοι. Δηλαδή, παιδιά, δεν καταλαβαίνουν. Κάτι μη συμπάει. Ωραία. Πάρτι θα βρω από εδώ. Δεν σίγουρα εσένα θα διαλέξω. Ναι, μου αρέσει. Μόνο... Σταράκια! Έχω μανία με τα σταράκια. Και πρέπει να είναι πράσινα. Έτσι. Ωραία. Μαύρα σταράκια. Μαγιό, μια...
Δεν ξέρω που θα φτιάξω το σχολείο μου και όλα σε τέτοια. Ξαναβάζω. Όχι, πίσω. Ακόμα πιο πίσω. Ναι, έτσι. Το κολλιέ θέλω να βγάλω. Δηλαδή, παιδιά. Το κολλιέ θέλω να κολλιέ. Οκ. Περίμενε. Αντί γι' αυτό θα βάλω. Αντί γι' αυτό θα βάλω αυτό. Ωραία. Συζητάω εδώ πέρα. Πανέξυπνος δεν είναι. Μπορώ να πω. Τι ξέρει καλά. Σπορτ. Okay. Τι μπορώ να πω. Γιατί δεν ξέρω τι να βάλω το βάλω. Ωραία, και ξεκινάμε με το κοριτσάκι μου. Με το κοριτσάκι. Το μάντεψαν. Μοιάζει με μένα καθόλου. Εσείς δεν ξέρετε καν. Βέβαια μπορεί να με ξέρετε. Αχ, τι όμορφα. Μαλάκια. Όμως εγώ θα φοράω τέτοια. Δεν έχω τέτοια μαλλιά. Έχω πιο πολύ τέτοια. Τώρα θα σας δείξω ποια. Ποια. Πού πήγαν. Παιδιά. Όμορφα, μου αρέσουν. Έτσι θα είναι. Κι άλλες δεν είναι έτσι. 1000 λεπτούτσικα. Τι νομίζετε. Χαρούμενη θα είμαι. Και πιο πάνω το στόμα. Δηλαδή, παιδιά, και πιο πάνω το στόμα, έτσι. Αυτό τι είναι. Τι περιθώριο είναι αυτό. Τι μύτη πιο πάνω. Και αυτό πιο πάνω. Δεν θέλω πιο. Εντάξει, θα το κάνω πίσω. Αυτό τι. Εντάξει, μεγάλο έχω και όμορφο. Μην σκεφτείτε κάτι κακό. Βυζιά μια χαρά έχω. Και είναι μεγάλη. Αυτό το ξέρω ότι κάτι δεν βγαίνει. Πολύ όμορφη. Όμορφη, ωραία, Νομίζετε ότι τέτοια ρούχα τη φοράω. Ωραία είναι, ναι, το παραδέχομαι. Πολύ ωραία. Τέλεια. Τι, δεν σας αρέσει κάτι. Ναι, τα μαλλιά δεν πάνε. Σωστά. Αυτό... Στοπ. Μαλλιά. Μαλλιά. Πού πήγαν τα μαλλιά αυτά που θέλω. Την ώρα που τα θέλω φεύγουν. Ωραία, έτσι. Πάει. Μια χαρά πάει. Όμορφη κοπελίτσα. Ξέρετε ότι πιο πολύ ώρα θα πάρει το κορίτσι. Ωραία, φορματάκι. Μπλουζίτσα. Αυτό το πρόβλημα είναι η μπλούζα. Ποτέ δεν ξέρεις. Μπορείς να μαλώσεις με τη φίλη σου μόνο για μια μπλούζα. Έχει γίνει αυτό. Με ξαδερφή μου. Είχαμε μαλώσει για μια μπλούζα. Στο παιχνίδι. Μην νομίζετε κάτι. Δηλαδή, παιδιά, μπλε δεν έχει μπλούζα καμία. Μπουκάμισο. Ναι, με σωστιέν θα πάω στο σχολείο.
Άστα. Μήπως φταίει η μπλούζα. Ωραία, τέλεια. Και παπουτσάκια λίγο πιο ωραία μπορείς. Ναι, άσπρα. Οκ, μια χαρά όμορφη. Την έκανα να ζαλιστεί λιγάκι. Ωραία, αυτό δεν τη χειρετάω. Εγώ λίγο σκέφτηκα την ξαδερφούλα μου. Ναι, ωραία. Μια χαρά πάει και πολύ όμορφα. Έτσι θα έρχομαι για τη γυμναστική. Νανάκι, παιδιά, τώρα θα δείτε τι φοράω τα κορίτσια για το νανάκι. Όχι, το αντίθετο έτσι. Έτσι είναι πιο ωραία. Μου καμισάκι μου αρέσει. Όχι, τι λέω. Βλακίες λέω, παιδιά. Είπα κατά λάθος ότι μου αρέσει. Έκανα λάθος. Μπορώ να το φορέσω. Όχι. Δεν πάει ρε παιδιά, δεν πάει. Ναι, θα φοράω και σαγιονάρες σίγουρα. Πού είναι αυτά, να τα. Κάπου εδώ πρέπει να είναι. Και μαύρα, μαύρα. Οκ, έτσι μου αρέσει, yeah. Εγώ συνήθως δεν βάθομαι. Συνήθως καθόλου δεν βάθομαι. Μαγιό. Μαγιό θα βρω τώρα. Το επόμενο. Ακούσατε κάτι? Οκ, έτσι είναι πολύ όμορφη, πολύ ωραία και γρήγορα τελειώνουμε. Τώρα θα τις βάλω. Τι είναι? Τι έχω λίγο χρόνο. Παιδιά, εγώ είμαι ζωγράφος, φίλοι και καταλαβαίνουν τις ζωγραφιές. Σήμερα μαζί στα mini class, σήμερα παίξαμε Sims 4. Μαζί είναι ξανά mini class, την επόμενη φορά θα συνεχίσουμε τους άλλους. Bye.